Visokopreosvećeni mitropolit Krfa, Paksona i Dijapontijskih ostrva gospodin Nektarije rođen je u Volosu 1953. godine. Završio je srednju bogoslovsku školu Rizarije u Atini, gde je nekada predavao Sveti Nektarije Eginski, kao i bogoslovski fakultet u Atini. 1973. godine je zamonašan u manastiru Ksenija u Volosu, 1975. godine je rukopoložen za đakona i dve godine kasnije u čin jeromonaha. 11. oktobra 2002. godine je izabran za mitropolita Krfa od Sabora Grčke pravoslavne crkve. Mitropolit Nektarije je autor brojnih duhovnih knjiga i objavio je mnoge članke u dnevnoj štampi i časopisima. Srbima je poznat zbog toga što se u njegovoj mitropoliji nalazi ostrvo Vido i plava grobnica. Veoma je vezan za Srpsku pravoslavnu crkvu i naše arhijereje. U mesecu oktobru 2023. godine u Podgorici je našem vernom narodu doneo na poklonjenje i duhovnu utehu desnicu Svetog Spiridona Čudotvorca. Tom prilikom mitropolit Nektarije podelio je sa nama svoje utiske i istakao da je počastovan što se nalazi u poseti mitropoliji Crnogorsko-Primorskoj. Sas evharisto poli je ti dinatotita da mu dinate na epikinonijesu na ton orthodoksu srbiko lao. Veoma vam blagodarim na ovoj prilici koju ste mi ukazali, na ovoj mogućnosti da komuniciram sa pravoslavnim srpskim narodom. Mesam από το κανάλι της Εκκλησίας της Σερβίας του Πατριαρχείου. Preko ovoga zvaničnog TV kanala Pravoslavne crkve Srpske. Εγώ χαίρομαι για το ότι η Εκκλησία της Σερβίας απέκτησε αυτό το κανάλι που στην ουσία είναι ένας άμβωνας της Εκκλησίας μέσα από τα τηλεοπτικά δίκτυα τα οποία προσεγγίζουν τον άνθρωπο. Veoma mi je drago što je Srpska crkva formirala ovaj, što ima ovaj TV kanal, koji je jedna vrsta propovedalnica ambona sa koga se propoveda reč Božija ljudima. Σήμερα, όπως έχουν διαμορφωθεί τα κανάλια στην παγκόσμια κοινότητα, προπαγανδίζουν για τη νέα τάξη πραγμάτων, για την λεγόμενη παγκοσμιοποίηση, που θέλουν να αποστρέψουν την προσοχή των ανθρώπων από την πίστη τους στο Θεό. Nas, nažalost, imamo mnogo TV kanala u svetu koji propagiraju ovaj globalizam, koji propovedaju znači, neke druge vrednosti i koji pokušavaju da odvrate narod od pravoslavne vere. Και χαίρομαι για το ότι η Εκκλησία της Σερβίας πρωτοπορεί με αυτόν τον τηλεοπτικό σταθμό και χαίρομαι διότι ο μακαριότατος Πατριάρχης της Σερβίας όντως είναι πρωτοπόρος σε αυτό το σπουδαίο έργο του επανευαγγελισμού του λαού του Θεού. Είμαι μια δράγω. Znači zbog toga što imate ovaj kanal crkveni i vi ste, da kažemo, protagonisti propovedi vere preko ovih medija i drago mi što je Svetiješi Patrijarh jedan od protagonista koji je znači učestvovao u formiranju ovoga kanala za propoved evanđelja, znači za reevangelizaciju za naroda Božijega. Me rodisate omoš je to Mavrovunio, je to Montenegro. Pitali ste me za Crnu Goru. To Mavrovunio to gnoriša po to makaristo mitropoliti Amfilohio, τον οποίον τον γνώρισα πριν 52 έτη από σήμερα. Za Crnu Goru sam čuo i o njoj sam naučio najviše, prvo sam naučio blažen uspomene mitropolita Amfilohija, koga sam upoznao pre 52 godine. To 1971, όταν εγώ πήγα στην Αθήνα για να σπουδάσω λαϊκός, τότε γνώρισα
τους πατέρες που ήταν πνευματικά παιδιά του Αγίου Ιουστίνου του Πόποβιτς και η ψυχή μου γέμισε από τα σταλάγματα της Ορθοδοξίας στα οποία γίναμε μέτοχοι από την διδασκαλία των πατέρων και του Αμφιλοχείου και του Αθανασίου και του Ειρηναίου. 1971 godine kada sam otišao u Atinu radi studija, tada sam upoznao oca iz Srbije i imao sam priliku, oni su bili duhovna čada svetog oca Justina Popovića i preko njih sam dosta upoznao i pravoslavnu veru i pravoslavnu Srbiju. Irhe to o Makaristos Amfilohius stin Kerkira, διότι η Κέρκυρα συνδέει τον σερβικό λαό, την σερβική εκκλησία, ιδιαίτερα όταν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, που είναι γνωστό σε εσάς, όλος ο λαός τότε που έφυγε από την πατρίδα του και η κυβέρνηση, αλλά και ένα μεγάλο τμήμα του λαού της Σερβίας, φιλοξενήθηκε στην Κέρκυρα και όχι μόνον, αλλά πολλοί από την κακουχία άφησαν τη ζωή τους, τα ιερά λείψανά τους, στον τόπο της Κέρκυρας. Blažen uspani mitropolit Amfilohije je dolazio na Krf i Krf ima veliki značaj za istoriju srpskog naroda, naročito za vreme Prvog svjetskog rata, kada su tamo izbjegli i srpski narod i srpska vlada i mnogi od ovih koji su došli tamo, srpskih vojnika i naroda, ostavili su i svoje kosti tamo na Krfu. Έκτοτε, μετά την κοίμησή του, μετά την εγκριμία του Μακαριστού Αμφιλοχείου, συνδέθηκαν με τον νέο Μητροπολίτη Ιωαννίκηρο, ο οποίος είναι μια φυσιογνωμία, αντάξια θα μπορούσα να πω, του Μακαριστού Μητροπολίτου Αμφιλοχείου. I posle smrti, posle kunčine blaženog mitropolita Amfilohija, mi smo se povezali sa njegovim naslednikom, vladikom Ioannikijom, koji je dostojan naslednik njegovog visokog preosveštenstva. Eci andalaksame episkepsis poles fores. Ke i filoksenija tin opijan gnorisa ke stis imeres tu Makaristu Amfilohiju, ala ke tora, με τον νέο Μητροπολίτη στο Μαυροβούνιο, είναι μία φιλοξενία, αβραμιέ θα μπορούσα να πω. Νιώθω όπως νιώθω στην πατρίδα μου, διότι οι Ορθόδοξοι λαοί έχουν αυτό το γνώρισμα, έχουν αυτή την ενότητα της αγάπης, της εν Χριστώ αγάπης. Νεκολικό πούτα σμούζρατσαλή, ουζαϊάννο πόσετε, Μητροπολίτη Ιωαννίκη. Ja i uvek kada dođem ovde, znači, osjećam to gostoprimstvo i osjećam se kao da sam u svojoj zemlji, jer znači, pravoslavni narodi jedni druge doživljavaju kao svoje. Prim apo liga hronja, iha erthi stin poli tu Bar, stin Parathalasia, sta egenja tu episis megalu nau, ja tin periohi tu Mavrofuniju. Pre nekoliko godina bio sam u gradu Baru, gdje sam isto tako često svećenom velikog hrama kao što je ovaj ovdje u Podgorici. Ali će tora, što nao tis Anastasios, u ilha ksana kje ksana, hjerome je tin dimiurgija avton ton megalon ijeron naon stin periohi tu Mavrofuniju. I sada kada već nekoliko puta sam bio ovdje u hramu Vaskrsenja Hristova u Podgorici, veoma se radujem što su izgrađeni tako velelepni hramovi ovdje u Crnoj Gori. Mu vidi ti megalitri hara kje tin esiodoksija stin episkopiki zoji mu ine i simetohi tu lavu stin eklisija. Ono što mi čini veliku radost i čini mi optimistom, to je to učešće vernoga naroda u crkvenom životu. I ikones κατά τη Θεία Λατρεία, είτε εδώ στην πόλη της Ποντγκόριτσα, είτε πάνω στο μοναστήρι του Όστρογκ,
που είχα την δυνατότητα πέρυσι, νομίζω, να βρίσκομαι ξανά στη γιορτή του Αγίου Βασιλείου του Όλστρογκ, πραγματικά με εξέπληξαν όταν έβλεπα νέους ανθρώπους κατά χιλιάδες να έρχονται να προσκυνούν τον Άγιο Βασίλειο εκδηλώνοντας την πίστη τους, διότι η πίστη είναι δύναμη για τον καθέναν άνθρωπο. Είναι σλίκε που είναι πρεδόξινα, που είναι βίντεο κάκο όδη ο Πόσγουρηση, τάκο ή ο Λέτσιμο Μάναστηρο Όστρου, που είναι βίντεο πρόσχε godine za praznik Svetog Vasilija Ostrog, tako su mi onako ostale u sećanju, jer sam video veliko mnoštvo mladih ljudi koji dolaze u crkvu. Prin aparketa hronja, prin akomi na katavito kafestos to komunistiko, erhomun ke tote sto Veligradi και στην Εκκλησία της Ερμίας. Και θυμάμαι την εικόνα των άδειων ιερών ναών από τους πιστούς. Δεν υπήρχε δηλαδή συμμετοχή. Η τακόγια σαν δόλαζε η Ιράνια για βρέμια κομμουνιστικού ρεζίμα πρέ δόστα γόντινα μπήω σαν ο Μπεόγραντου ή μπήω σαν να στούσμπη ή στο μητάκο τάδα όσταλο πεξάτλιβα σλίκα να σου χάμουν οι πράζνοι. Και τώρα βλέπω την αναγέννηση της Εκκλησίας με την συμμετοχή χιλιάδων νέων ανθρώπων, νέων οικογενειαρχών, αλλά και πιστών, οι οποίοι έχουν μεγάλη δύναμη πίστης μέσα στην καρδιά τους, που η ελπίδα φαίνεται ζωγραφισμένη στα πρόσωπα των ανθρώπων της Σερβίας. Znači, drago mi je da danas vidim i mnoge mlade ljude u svetim hramovima, znači da dolaze i porodično, i vidim znači, na njihovim licima nadu Srpske crkve. Malista de i parusija tu neu patrijarhu ine, tham borusa na po mija pnoji avras tu Agiju Pnevmatos sti zoji tis Eklisijas. I ovo prisustvo novog patrijarha, to je jedno nadahnuće, jedan svetoga duha. Se bnei o logostu. Njegova, znači, reč nadahnuje. Se bnei i oli zoidu, i opija fenete, oti ine nas anthropos dinatos tim pisti, dinatos ton logo, ala kia dinatos για την αγάπη της πατρίδας και του λαού του. Η Μαντάκτη τσίτα νίγο ζήλου, γιατί νίγο βέρα, νίγο λιούμπα πρέμα νάροδο, πρέμα νάροδο. Ξέρετε, η εποχή μας έχει ανάγκη από ηγέτες προκειμένου αυτός ο λαός να στηρίζεται στους ηγέτες αυτούς. Σήμερα έχουν εκλείψει οι ηγέτες οι πολιτιακοί. Δυστυχώς εκλείπουν και οι ηγέτες οι εκκλησιαστικοί. Ο μακαριότατος πατριάρχης σας είναι ένας ηγέτης εκκλησιαστικός, είναι πατέρας ακριβώς όπως είναι το όνομα πατριάρχης, που εμπνέει το λαό του και στηρίζεται ο λαός του στον λόγο και στην προσωπικότητά του. Znači ljudi vođi koji bi vodili narod. Nažalost, danas imamo jednu oskudicu kako znači, na kulturnom nivou, tako nažalost i na crkvenom nivou. Međutim, vidim da je patrijarh čovjek silan čovjek, znači snažan, ovako dinamičan i on je jedan pravi primjer što kaže vođe pastira. Μία εικόνα μου έρχεται τώρα στο νου μου. Όταν ανάβουμε τη φωτιά για να ζεσταθούμε στο τζάκι, στην εστία, πολλές φορές σβήνει και πιάνει το ξύλο μία στάχτη. Πιάνει πάνω μία που φαίνεται ότι έχει σβήσει, αλλά στο βάθος κρατάει μία μικρή φωτιά
η οποία είναι κρυμμένη μέσα στη στάχτη. Σαν πάντα να ένα σλίκα μη πεδότσιμα, κατά ρέτσιμο ότφοριμο σπόρετ, κατά ότφοριμο πέτσι, παγκλέδαμε ρέτσιμο νοβάτρο, νέκατ να σε τσίνει να σε βάτρα ονάκο ugasila, da nema plamena, ali unutra, u onom drvetu, postoji neki žar, neka iskra. Εκεί που πιστεύει κάποιος ότι έσβησε η φωτιά, όταν αναζωπηρωθεί, γίνεται πολύ μεγάλη αυτή η φωτιά. Znači, kada neko razgrne onaj pepeo, znači, kada malo potpiri, ona vatra se digne, što kaže, i postane veliki plamen. Έτσι είναι και η πίστη στις ψυχές και στις καρδιές των ανθρώπων. Tako je, znači, vera u srcima i u dušama, vera. Χρειάζεται να αναζωπηρώσουμε, να βγάλουμε ξανά τη φωτιά στην επιφάνεια και τότε ανάβει η πίστη στις ψυχές των ανθρώπων. Potrebno je da stalo potpirujemo tu vatru vere i onda će ona da oživi i da zaplamti u srcima. Αυτό το κάνει κάποιος άνθρωπος. Το čini, znači, neki čovjek. Πάει και καθαρίζει τη στάχτη από το κάρβουνο και βάζει άλλα και γίνεται η φωτιά τότε πολύ μεγαλύτερη. Δόλαζει μόνο ράσκετσι ένα πέπεο, να τσιποτπύρουει ή υπότσινε βάθρα τα πλάντικα. Έτσι γίνεται και μέσα στην Εκκλησία. Το σε δέσσαβα, να τσι τσαρκή. Ο Λόγος του Θεού είναι δύναμης, είναι φωτιά, που ζεσταίνει και δίνει μεγάλη δύναμη στις ψυχές των ανθρώπων. Λες Μπούζια, το είναι το ταί ζάρ, τα βάτρα, που ζαγρεύα δούσε, βέρνη. Θέλω να πιστεύω ότι εκείνος ο οποίος αναζωπήρωσε τη φωτιά εδώ στην Εκκλησία της Σερβίας είναι ο Μακαριώτος Πατριάρχης σας, τον οποίο ιδιαίτερα αγαπώ και σέβομαι, και βλέπω ότι όπου κι αν πάει, και πέρυσι που ήμουν εδώ και στο Βελιγράδι, όπου κι αν βρεθεί με τον κόσμο, ο κόσμος τον αγκαλιάζει, όπου κι αν μιλήσει, οι άνθρωποι κρέμονται από το στόμα του και συνάζονται χιλιάδες άνθρωποι διψασμένοι για την αλήθεια. Чини ми се да е така управо човек кој подпирува ту ватру, тај пламен вере во срцима и душама верних, ваш патријарх Порфирије, кој, значи, де года дође, он чини тај ефекат, ја се сеќам, значи, и прошли пут кај сам бива, значи, овде, сад де года дође, он подпирува тај пламен вере во срцима и душама верних. Фимаме, та хронја кина та палеа, που σας έλεγα ότι ερχόμουν και τότε στη Σερβία, στο Βελιγράδι, μία ομάδα φοιτητών, Σέρβων, είχε δημοσιεύσει σε μία εφημερίδα ή αν θυμάμαι σε κάποιο περιοδικό ότι από όλους συλλέξαμε την απογοήτευση, όλοι μας απογοήτευσαν. Και οι πολιτικοί, αλλά και όλοι οι άνθρωποι μας απογοήτευσαν. Τώρα ένας μένει να μην μας απογοητεύσει και αυτός είναι η Εκκλησία, είναι ο Θεός, στον οποίο τελικά καταφεύγουν όλοι οι άνθρωποι στο Θεό, γιατί ξέρουν ότι εκεί κανένας δεν απογοητεύεται, αλλά είναι η ελπίδα μας. Και σήμερα έχουμε ανάγκη από ελπίδα οι άνθρωποι. I sjećam se tada, kad sam dolazio još ranije za vreme komunizma, nekoga napisa u novinama ili u nekom časopisu, mladih ljudi teologa, znači, koji je pisao, znači, da svi su nas razočarali, sve nas je razočaralo, jedino što nas ne može razočarati, što nas nije razočarala je crkva, odnosno vera u Boga, koja nas nikad ne može razočarati. Οι άνθρωποι σήμερα είναι απογοητευμένοι από το σύστημα, το παγκόσμιο σύστημα. Και η μόνη ελπίδα των ανθρώπων είναι
τελικά η πίστη στο Θεό και στην Εκκλησία. Η jedina poslednja nada čovjeka je vera u crkvu i Bog. Και γι' αυτό έχουμε την επιστροφή των ανθρώπων εγκαταλείποντας όλα τα συστήματα και όλες τις ιδεολογίες, επιστρέφουν οι άνθρωποι στην πίστη και στο Θεό και στην Εκκλησία. Γι' αυτό έχουμε τα υπόβρατα κλούδι που είσαι ραζότσαλοι να δει τι συστήμημα, να τσι ιδεολόγια, μα έχουμε υπόβρατα τι κλούδι βέρη η Τσέρκη. Θέλω να σας ευχαριστήσω που μου δώσατε αυτή την ευκαιρία. Želim da vam zablagodarim što mi dajete ovu priliku. Θα μπορούσα πολλά να σας πω, αλλά δεν ξέρω πόσο χρόνο έχω και δεν θα ήθελα να κουράζω. Μου θα πρίσαν δώστα, αλλά είναι δεκόκο βρέμενα η μάμενη, želim da zamarim. Είχα ακούσει μια συνέντευξη του μακαριστού Πατριάρχη Παύλου, ο οποίος έλεγε σε κάποιους δημοσιογράφους, «Με ρωτάτε πολλά πράγματα». Και οι άνθρωποι δεν θα μπορέσουν να συγκρατήσουν από όλα αυτά τα πολλά που με ρωτάτε. Слушал сам ранее интервью покойного патриарха Павла. Pričao je sa novinarima, pa im je rekao, kaže, mnoge stvari me pitate, mnogo mi pitanja postavljate. Με ρωτάτε πολλά πράγματα και οι άνθρωποι, αν σας απαντήσω σε όλα αυτά, δεν θα τα συγκρατήσουν, δεν θα τα θυμηθούν, δεν θα τα καταλάβουν. Ή ακόμα που δεν μας φέρει οδηγοβόριο, δεν έτσι πίσω σαν να σε ραζούμε. Γι' αυτό τα λιγότερα ίσως είναι πιο κατανοητά για τους ανθρώπους. Για το όνο, κατά σε μάνια κάζει, μνούγο είναι ραζουμίβιο, μνούγο είναι σωτήβιο για λίγο. Όμως θέλω να ευχαριστήσω πάλι και πολλές φορές, πάκι ή πάκι, να ευχαριστήσω το Θεό αφενός μεν που επέτρεψε να βρίσκομαι εδώ κοντά σας, μεταφέροντας το χέρι του Αγίου Σπυρίδωνος, το δεξιό χέρι το οποίο σήκωσε το κεραμίδι και με την απλοϊκότητά του απέδειξε την τριαδικότητα της Αγίας Τριάδος. S jedne strane želim da zablagodarim Bogu koji je udostojio da dođem ovdje, da sa sobom donesem desnicu, desnu ruku svetoga Spiridona, onu ruku koja je podigla znači, ciglu i svojom prostotom pokazala trojičnost svete Trojice Bogu. O Agio Spiridonas mas didaski για την απλοϊκότητα που πρέπει να έχουμε στη ζωή μας, την απλότητα που πρέπει να έχουμε στη ζωή μας. Σφίτης Σπυρίδωνας ούτσι να τρέπα να τσιταπούντεμο γέννοσταμε, να είμαμε του προστότου στον ζωότου. Μέσα από την ταπείνωση βρίσκει κανείς πραγματικά την αγάπη, την αληθινή αγάπη του Θεού. Κρος του προστότου, κρος σμίρενος, σφάκι να τσινάζει η φλούγο Βόσιο. Που η αγάπη είναι δύναμη για τον κάθε έναν άνθρωπο. Και έχουμε ανάγκη ιδιαίτερη στην εποχή μας αυτής της δύναμης της αγάπης. Ή μπας στο καζό μάσεν βρέμενο μάμω πότρεπου για τον λιούπαλου σύλλον. Γι' αυτό λοιπόν τον λόγο που βρίσκομαι κοντά σας θέλω ιδιαίτερα να ευχαριστήσω το σεβασμιό τον Μητροπολίτη σας, τον Μητροπολίτη Μαυροβουνίου και Παραθαλασσίας, κύριον Ιωαννίκιο, ο οποίος είναι ένας εκ των εκλεκτών ιεραρχών της Εκκλησίας της Σερβίας. Για το να ζούμε να ζαμπλογούνταμε από το μέσο του Ισοκοπρόσευσιου Μητροπολίτου Ιωαννίκιου, που είναι έναν οδ ίζαμπρανιχ, οδ νέμπολιχ αρχιερία Σερβίας Σερβίας. Μου έδωσε την ευκαιρία πολλές φορές να έρθω σε επαφή με τον λαό σας, με τον λαό και του Μαυροβουνίου και της Σερβίας. Он мне дал прилику не jednom, nego više puta da budem u kontaktu sa vernim narodom, vašim ne samo u Crnoj Gori, nego i u Srbiji. Να γνωρίσω την πνευματική υπόσταση, την πνευματικότητα
της επαρχίας μέσα από τα μοναστήρια και μέσα από τους Αγίους του Μαυροβουνίου αλλά και της Εκκλησίας της Σερβίας. Da upoznam duhovnu ipostas ovog naroda, znači njegovu duhovnost preko znači manastira, preko vernog naroda, preko svetinja, znači kako vernog naroda u Crnoj Gori, tako i u Srbiji. Και θέλω ιδιαίτερα να τον ευχαριστήσω και να ευχηθώ ο Κύριος να τον ενδυναμώνει, να του δίδει δηλαδή δύναμη και να του δίδει υγεία και ψυχική, πνευματική, αλλά και σωματική για να μπορεί να ανταπεξέρχεται στο μεγάλο έργο το οποίο του ανέθεσε ο Θεός. Και želim da mu zablagodarim, da mu poželim dobro zdravlje i znači ukrepljenje i silu od Boga koja mu je potrebna u vršenju ovoga bogougodnoga njegovog poslušanja. Εγώ αισθάνομαι τον σεβασμό του Μητροπολίτη σας ως αδελφόν καρδιακών της καρδίας μου. Για νίγα δοζήλιαν καωσόν εσέρνεσαι να και σκέφτομαι πάντοτε των λόγων του Αποστόλου Παύλου и увидяшем о значи речима апостола Павла που λέει αδελφός υπό αδελφού βοηθούμενος ως πόλης οχυρά. Δηλαδή, όταν ο ένας αδελφός βοηθάει τον άλλον αδελφό του, τότε είναι σαν μια πόλη η οποία είναι οχυρωμένη με μεγάλο τείχος και ασφάλεια. Κάτα, значи, έναν πρίατελ πόμαζε другого πρίατελя, το είναι као έναν grad koji je okružen bedemima, koji je siguran. Σας ευχαριστώ και εσάς. Благодарю вам. Μου δώσετε αυτή την δυνατότητα από το εκκλησιαστικό κανάλι του Πατριαρχείου της Σερβίας να έχω αυτή την επικοινωνία και την επαφή με τον λαό της Εκκλησίας της Σερβίας. Да, значи, преко ovoga crkvenoga TV kanala imam dodira i kontakta sa верни народом српски. Ви служите таму пред Светог Спиридона свако дана, ако се не верам? Јеси литургите ки кунда сто наги Спиридона. Шта је осло да нас Свети Спиридон чује наше молитве, када му се поклинемо, благо поклинемо? Ξέρετε, στην Κέρκυρα έχουμε αρκετούς έργους και μένουν μόνοι μας στην Κέρκυρα. Имам таму доста Срба који живе стално на Крфу. Και φεύγοντας χθες, ο πρόξενος εκεί μου είπε να μεταφέρω την αγάπη των Σέρβων, οι οποίοι διαμένουν στην Κέρκυρα, εδώ, σε εσάς. Κόνζουλ, таму на Крфу, ми је рекао да пренесем, значи, љубав Срба са Крфа и вама. Και συχνά έρχονται προσκυνητές στην Κέρκυρα από την Σερβία. Често долазе поклонници из Србије на Крф. Και εκεί, ακριβώς μπροστά στο άφθαρτο λείψανο του Αγίου Σπυρίδωνος, προσεύχονται πάρα πολύ οι Σέρβοι. Пред некја и можете на Светога Спиридона, значи, доста се моли на ови Сърби. Ο Άγιος Σπυρίδωνας, λοιπόν, τι ζητάει από όλους τους ανθρώπους? Ζητάει να είμαστε ειλικρινείς στη ζωή μας, αληθινοί στη ζωή μας. Svih nas da budemo iskreni u svome životu, da budemo istiniti. Ζητάει να έχουμε πίστη με απλότητα, όπως ήταν ο ίδιος πιστός, μέσα από την απλοϊκή του και ταπεινή ζωή. И он нас svih traži, znači da imamo veru i prostotu, kao što je on sam imao, znači, tu veru, znači, prosto jednostavnu veru. Και μεταφέρει όλες τις προσευχές μας στο θρόνο του Θεού, διότι ο Άγιος Σπυρίδωνας είναι εκείνος ο οποίος έχει παρησία, όπως λέμε, όπως όλοι οι Άγιοι, έχει παρησία στον θρόνο του Κυρίου μας. И он све наше молитве преноси пред престол Божји, пошто он, као и многи други свети, како кажа, има дерзновение, има смелост пред Бога. Мас диегунде полла θαυμαστά οι άνθρωποι που έχουν βιώματα από τον Άγιο Σπυρίδωνα.
povedali su nam, znači, mnogi ljudi razne doživlje koje su imali u Svetove Spiridone. Spegli na Bojfirsi, a Rostus? On, Jeni. On, kaže, hita uvek da isceli, da pomogne bolestima. Πηγαίνει να παρηγορήσει τους θλιμμένους ανθρώπους και να τους δώσει την ελπίδα της παρουσίας του Χριστού στη ζωή τους. Σπέβδει στα ναυάγια πολλές φορές με τα οποία κινδυνεύουν οι άνθρωποι να πνιγούν μέσα στις θάλασσες. On hita da pomogne onima koji se nalaze u olujama, znači nevremenu na moru. Πολλές φορές έχει συμβεί να μην ανοίγει η Λάρνακα του Αγίου, να ξεκλειδώνουν τη Λάρνακα οι ιερείς και να μην ανοίγει η Λάρνακα του Αγίου. Και τότε λένε ότι απουσιάζει ο Άγιος μέσα από τη Λάρνακα, γιατί πήγε κάπου να βοηθήσει κάποιον άνθρωπο. Δεσάβα σε δε, δηλαδή, σε ουστενίτσι, δε δεύε ζάχνουν, μόνο σε το Σπυριδόνα, ο Κίβοτου, και όντα γόρε λούδι, δα τάδα σε τη Σπυριδόν, ουστάρι, είδε, οδλάζει η σφόγα γρόμπα, δα πόμουνε λούδι, μα κουί τράζει λίγο πόμουνε. Μάλιστα, δε, πολλές φορές έχουν πει ότι έχουν βρει της θάλασσας χόρτο που λέγεται Φίκη. Ένα χόρτο της θάλασσας στα πόδια του. Και λένε, α, ο Άγιος πήγε να βοηθήσει κάποιον ο οποίος κινδύνευε στη θάλασσα. Οι πρίτσαλοι σου μην οτσιλήσε πούτα, δα σου να νίγουν δόλε στόπαλε, μα δα σου βίδελοι, znači, neke ostatke morske trave, koja ima more, i onda su, znači, govorili ljudi da je to, znači, Sveti Spiridon išao da pomogne oni koji su bili u opasnosti na moru. Το 1716, όταν οι Τούρκοι, οι Αγαρνοί, ήρθαν να πολεμήσουν, να πολιορκήσουν την Κέρκυρα. Το 1716, όταν οι Τούρκοι ήρθαν να πολεμήσουν την Κέρκυρα. Που αυτή ήταν αναρρύθμιτος το πολεμικό τους ναυτικό, σε σύγκριση με τον στρατό που υπήρχε στην Κέρκυρα, που δεν θα μπορούσε ποτέ να νικήσει τους Τούρκους ένα μικρό στράτευμα, έγινε ένα πολύ μεγάλο θαύμα από την πλευρά του Αγίου Σπυρίδωνος. Τότε, οι Τούρκοι είχαν πολύ μεγάλο βόησκο, δηλαδή πολύ μεγάλο μονάριτσο, με μόνα που υπήρχε τότε, που σε νάλαζε να κρφού, και τότε σε δογόντου ένα μεγάλο τσούδο σε τέτοιο Σπυρίδωνο. Ενώ ήταν καλοκαίρι, Αύγουστος μήνας, όπως bilo leto, čavog mjesec. Έγινε μια μεγάλη τρικυμία, σκοτίνιασε ο ουρανός και έγινε μια μεγάλη καταστροφή στη θάλασσα που πνίγηκαν τα καράβια από την θαλασσοταραχή των Τούρκων, των Αγαρινών και έτσι οπισθοχώρησαν και άφησαν την Κέρκυρα ελεύθερη. I znači, na jednom, što kaže, bio avgust mjesec, leto, na jednom se nebo namračio, digla se velika oluja, bura na moru i turske ladje su stradale u tome i morali su da napuste, da dignu sad u krv. E, malista ve, i idji i Agarini, i Alopisti, ipan, oti sto tihos tis Kjerkira, sto furio tis Kjerkira, psila, έβλεπαν έναν μοναχό, έναν καλόγερο, ο οποίος ήταν πολύ αγριεμένος και κρατούσε το σταυρό και με αυτόν τον τρόπο τους απέλασε, τους έδιωξε και έγινε αυτή η καταστροφή και ο πνιγμός των καραβιών, των Τούρκων και γι' αυτό έφυγαν, οπισθοχώρησαν και μας άφησαν ελευθέρους. Οι σάμιτοι, οι Τούρκοι, Αγαριανοί, γνωρίζουν σου svedočili su tome da su videli na zidinama grada jednog monaha sa krstom u ruci, onako koji je bio ljut, besan na njih, i on je tim krstom odgunio, tada se digla ta oluja i potopljene su te plaži, morali su da dignu opsad, da napuste opsad ostrava. Epomenos,
ο Άγιος Σπυρίδωνας κράτησε, αναχέτησε την προσπέλαση των Τούρκων προς την Ευρώπη, προς την Ιταλία και σε όλη την Ευρώπη και στάθηκε ως ένα τείχος μεγάλο για να μην έρθουν οι Τούρκοι μέσα σε όλη την Ευρώπη. И на тај начин Свети Спиридон заштитио читаву Европу, он постојао као један зид између турака и Европе, да турци ослободио Европу од те турске опасности. Тоте пу ихаме енетократија ста Ептаниса, и енети ήταν екини οποίοι εξουσίαζαν τα Ептаниса, θέσπισαν να γίνεται αυτή την ημέρα της απαλλαγής του νησιού μας από τους Τούρκους, να λιτανεύεται το σκήνομα του Αγίου και να ευχαριστούμε τον Άγιο γι' αυτό το μεγάλο γεγονός το οποίο έγινε για την Κέρκυρα και όχι μόνο. Значи, тогда су били на крфу владали су венецијанци, млечани, и они су установили да се на тај дан, када се догодило ово велико чудо, у августу месецу, да се врши Litija u čast Svetoga Spiridona i u spomen toga što on spasao ostrvo Krf i ne samo njega, nego i čitavu Evropu. Και κάθε χρόνο στις 11 Αυγούστου λιτανεύεται τον Άγιο Σπυρίδωνα που έσωσε την Κέρκυρα από την καταστροφή των Τούρκων. Ove godine 11. Αυγούστου činimo litiju u spomen ovoga čuda što je Sveti Spiridon spasao ostrvo Krf od turske opasnosti. Με αυτή την απλότητα ο Άγιος Σπυρίδωνας προσφέρει τα πάντα, όχι σε εμάς στο νησί μας, αλλά προσφέρει τα πάντα σε όλο τον Ορθόδοξο λαό. Σε τον σχολείο προστότων, σε ενωστάμωστιου, να τσι Σβέτη Σπυρίδων, να τσι ον νουδί είναι σάμο, να τσι νάμα νεγού σύν, να τσι βέβαιος, σύν άρωτη. Όπως και πολλές φορές απάλλαξε τον τόπο μας από την φοβερή ασθένεια, την πανόλη, την πανούκλα. И значи више пута је ослободио и спасао значи наше острво од болести. Βέβαια, οι άνθρωποι τότε πήγαιναν με πολύ πίστη στον Άγιο όταν έβλεπαν το θανατικό, τον θάνατο που ερχόταν από την ασθένεια την πανόλη, την πανούκλα και τον παρακαλούσαν και τον ηκέτευαν να παρενέβει και να απαλλάξει τον τόπο από αυτήν την ασθένεια. Ήταν να σου βαίνει πιστούπαλοι μπαρ σα βέρομι, σα την πουλάνη, σε τον Εσπυριδόνου, στο τσάιο τίχ βέλικιχ οπάσνωστοι ο μπόλεστοι, οι μόλιλοι σου γονάκο da ih zastupa pred Bogom i da spasi znači, njihovo mesto, njihov kraj od smrtne opasnosti i bolesti. Στην ασθένεια τώρα που ήρθε και προσέβαλε πάλι όλη την ανθρωπότητα πριν από 2 χρόνια, δυστυχώς αντί να προστρέξουμε στον Θεό, να τον παρακαλέσουμε, εμείς διαγράψαμε την παρουσία του Θεού και όλοι εκείνοι οι οποίοι έχουν την ευθύνη την κρατική οδήγησαν τους ανθρώπους στα λεγόμενα lockdown, στο κλείσιμο και στο να αποφύγουμε να είμαστε στην Εκκλησία του Χριστού που ο Χριστός δίδει ζωή και δίδει την Ανάσταση και όχι τον θάνατο. Ovih posljednjih godina kada smo imali ovu epidemiju, ljudi, znači, umjesto da dolazi da se mole Bogu, imali smo znači, od strane državnih vlasti nametnuti ovaj lockdown, zatvaranje svih, umjesto da svi pribegnemo ka Svetom Spiridonu i ka Bogu, jer Bog je izvor života, isceljenja, ne smrti. Θυμάμαι το μακαριστού Μητροπολίτη Αμφιλόχιο, ο οποίος αρνήθηκε να κλείσει τις εκκλησίες και τον οδήγησαν στον εισαγγελέα απολογούμενος και λέει «Εγώ την εκκλησία δεν την κλείνω». Ήσέτσαν σε η ο Μητροπολίτη Αμφιλόχια, που οδηγήσε
znači da zatvori crkve i čak je došlo do toga da su ga vodili kod tužioca zbog toga, ali on je bio uporan i rekao ja odbijam da zatvorim crkve. Για τον ίδιο λόγο και εμένα στην Κέρκυρα, επειδή λειτουργούσα και μετελάμβανα τους ανθρώπους, κοινωνούσα τους ανθρώπους, ήρθαν και με συνέλαβαν αυτόφορα από τη Μητρόπολη και με οδήγησαν στον εισαγγελέα. Tako su i mene isto vrazila, pošto sam služio u toku epidemije, pričešćivom ljude, došli su da me uhapse, da me uvedu kod tužioca. Μέχρι φέτος, το Μάιο, διήρκησε όλη η περιπέτεια η δικαστική εναντίον μου. I sve do, znači, do ove godine, do maja meseca, je trajala ta procedura, znači, sudska protiv mene. Όμως, είχα μία επικοινωνία τότε με τον Αμφιλόχιο και του λέω να κρατήσουμε όλοι μας πολύ δυνατά αυτές τις δύσκολες στιγμές για την Εκκλησία, διότι την Εκκλησία θέλουν να πολεμήσουν και όχι να μας προφυλάξουν από την ασθένεια. Ήμουσαν τότε, ήμουσαν κόντε του Σαπόκου Μητροπόλητων Αμφιλόχιου, ραδιολάβησμο o tome i prilike došli smo do zaključka da oni ne žele da nas sačuvaju od bolesti, nego da zatvore crkve. A se je doksa o Theos. Για το ότι εκείνος ποτέ δεν μας εγκαταλείπει. Και να παρακαλέσουμε το Θεό ποτέ να μην εγκαταλείψει το λαό Του, αλλά και εμείς ποτέ να μην εγκαταλείψουμε το Θεό. Ali, znači, Bog nas nikada neće napustiti i da se i mi trudimo da nikad i mi ne napustimo i ne zaboravimo Boga. Je pali se sa Hristo. Da vodarim puno. Za kraj našeg razgovora, mitropolit nas je poučio kako da ostanemo slobodni u vremenima raznih pritisaka pod kojima se nalaze danas hrišćani. Ξέρετε, ο μακαριστός αρχιεπίσκοπος στην Ελλάδα, ο Χριστόδουλος, pokojni arhijepiskop grčki Hristodul. Prim peripu 20 ke 30 hronja, pre otprilike 20-30 godina, ta ihe pi ola vta, ta opija ginonde simera. Rekao je, govorio je, rekao bi o svemu ono što se događa danas. Απλώς ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπούσε πολύ το Θεό και αγαπούσε πολύ την Εκκλησία. On je bio čovjek koji je mnogo voleo i Boga i crkvu. Πέρα, πριν να φύγει από τη ζωή, διότι προσευλήθη από καρκίνο και δυστυχώς θέλω να πιστεύω ότι τον προσβάλλαν με τον καρκίνο, όπως λένε, του εμφυτεύσαν καρκινικά κύτταρα με λέιζερ. Εκείνος είχε πει στην τελευταία ομιλία του, σε ένα μήνυμα το οποίο έστειλε από το κρεβάτι και σε λίγες ημέρες μετά έφυγε και είπε ότι χρειάζεται να αντισταθούμε για να ανακάμψει ο λαός. Blaženi uspomene arhijepiskop Hristodul pre nego što će umreti, on je imao bolove od kancera i kaže mi to kada su mu možda i sumnje da su mi namerno, znači laserom ubacili ćelije kancera u organizam, pre nego što će da napusti ovaj svet, on je poslao jednu poruku. Prepi na antistafume što kako opu erhete. Treba se usprotivu zvuku koji dolazi. Na antistafume šta kirigmata, na antistafume se ola šta ta opija σοφίζονται και θέλουν να υποδουλώσουν τον κόσμο για να έρθει η ανάκαμψη, για να έρθει ξανά η ελευθερία. Da bi, znači, da se usprotivimo svemu onome što porobljava čoveka, da bi se ponovo, znači, rodila sloboda. Επομένως, ο καθένας χριστιανός και ιδιαίτερα ο ορθόδοξος χριστιανός αγωνίζεται για να αντιστέκεται, όχι μόνο στην αμαρτία να αντιστέκεται, αλλά και σε όλα αυτά τα οποία επιχειρούν για να υποδουλώσουν τον άνθρωπο.
Znači svaki čovjek, svaki hrišćanin, on se bori, ne samo da se bori protiv greha, nego se bori protiv svih onih stvari koje žele da porobe čovjeka. Αν δεν αντισταθούμε στην αμαρτία, τότε θα γίνουμε δούλοι της αμαρτίας. Αν δεν αντισταθούμε σε αυτά τα οποία σοφίζονται και θέλουν με αυτά να υποδουλώσουν την ελευθερία μας, θέλουν να εξαφανίσουν την ταυτότητά μας, που είπε και ο μακαριότητος Πατριάρχης απόψε στην ομιλία του, τότε θα είμαστε υπόδουλοι στο νέο σύστημα, στο λεγόμενο νέα τάξη πραγμάτων. Ако се не успотивимо тим неким стварима које значи желе да нас поробе, да потру наш идентитет, као што је рекао и у својој беседи данас Светијеши Патријарх, постаћемо слуге тог новог светског поретка. Дистихош, ο άνθρωπος πίστεψε, γιατί όπως βάζουν το δόλωμα και παγιδεύουν το ποντίκι ή το δόλωμα και ψαρεύουν το ψάρι, έτσι μας υποδούλωσαν. Βεβαίως η πληροφόρηση και η ηλεκτρονική εποχή, από όσο φαίνεται από πρώτης όψεως, είναι πολύ καλοί που εξυπηρετούν τον άνθρωπο. Αλλά ταυτόχρονα όμως παγιδεύεται ο άνθρωπος και στην πληροφορία και στην ηλεκτρονική σκέψη, στην ηλεκτρονική εποχή. Καλώς το δηλαδή σε στάβλια μάμας να σε ολόβει ο μίσης ή η ρίμπα, τάκου είμαμε να είναι και μάμσε που ελόβε λούδι, είναι οι χρόμποι, μα καλώς το σου, έτσι μου, σαβρέμενα informatička sredstva, koja su s jedne strane dobra, ali opet sa druge strane, znači, umeju da porobi čovjeka. Πώς παγιδεύτηκε ο άνθρωπος. Βλέπετε και μικρά παιδιά και μεγάλοι να έχουν αυτό στη ζωή τους, να κάνουν αυτό το πράγμα. Δεν μιλάει ο ένας με τον άλλον, αλλά ο ένας είναι στο δικό του, άλλο στο άλλο το δικό του. Σαν να σας έδειμε, znači, οι λόγοι έχουν αυτές πράγμα τηλεφώνες, znači, svaki tip kao onako, i nemamo više tu komunikaciju da razgovara jedan sa drugim, nego svaki jedan... Με αποτέλεσμα να είμαστε παγιδευμένοι μέσα στην ηλεκτρονική μηχανή, μέσα σε αυτό το πράγμα, να είμαστε παγιδευμένοι. Δεν ξέρεις τι θα πει παγιδευμένοι. Znači, sa rezultatom da smo mi zarobljeni u toj stvarčici, u tom aparatu. Εγκλωβίζεται ο νους του ανθρώπου εκεί. Znači, čovjekov um se tu, znači, zarobljava, kao na lesi, kao jednom kavesu. Δεν μπορεί σήμερα ο άνθρωπος και ιδιαίτερα ο νέος άνθρωπος να σκεφτεί. Danas mladi ljudi vrlo malo mogu da razmišljaju. Σήμερα έχει καταργηθεί η μελέτη και το βιβλίο. Danas potpuno, znači, skoro prestalo istraživanje i čitanje knjiga. Βλέπετε τα νέα παιδιά, αλλά και οι μεγαλύτεροι, αν θέλουν να μάθουν κάτι, είτε είναι ιστορικό, είτε είναι πολιτισμικό, είτε οτιδήποτε άλλο, ανατρέχουν στο Google. Βλέπετε, danas, znači, mlade ljude, djecu, pa čak i malo starije, če hoće bilo šta da nauče, da saznaju, neće se okrenuti ka knjigama, nego će uzeti, znači, Google. Ό,τι πει το Google, αυτό το αποδέχονται ότι είναι το σωστό. Βρήκαν την απάντηση στη ζωή τους. Ono što im kaže Google, oni to smatraju, znači, istinu. To je, znači, odgovor. Ενώ παλαιότερα πηγαίναμε στη βιβλιοθήκη. Κατεβάζαμε το βιβλίο. Μελετούσαμε. Κάναμε σύγκριση. Τι λέει ο ένας, τι λέει ο άλλος για αυτό το θέμα. Και από εκεί και πέρα η σκέψη μας γινόταν ευρύτερη, μεγαλύτερη. Και μπορούσαμε να έχουμε μία κριτική ο καθένας, να μπορεί να συγκρίνει και να κρίνει αυτό το οποίο ήθελε να βρει. Ranije smo, znači, kada imamo neku nedomicu, kada želimo nešto da naučimo, išli smo u biblioteku, uzimali smo jednu knjigu, čitali, istraživali, drugu, upoređivali i onda smo razmišljali, tako se naš um, naše razmišljanje se širilo. Δυστυχώς σήμερα ο άνθρωπος δεν έχει αυτή τη δυνατότητα, διότι το εύκολο τον οδηγεί στο Google.
που πιστεύει ότι αυτό είναι το σωστό, η κριτική είναι τα πάντα. Ήταν σαν ότι με χωρίς τη θέμα γούτσος είναι ο ίδιο να Google, να ξέρει να ξέρω να σημεινά, αλλά και τα έργο στα Google. Αυτό είναι παγίδευσης. Παγιδεύεται ο άνθρωπος. Το ζάνκα. Και κάτι άλλο ακόμη. Πέραν του διαδικτύου, σήμερα ο άνθρωπος κινδυνεύει από αυτό το οποίο κατασκευάζουν την λεγόμενη τεχνητή νοημοσύνη. Δεν ξέρω αν το έχουμε αντιληφθεί οι περισσότεροι άνθρωποι τι σημαίνει τεχνητή νοημοσύνη. I pored znači internet danas imamo znači isto jednu opasnost od onoga što se zove veštačka inteligencija. Ο Θεός έπλασε τον κάθε έναν άνθρωπο και μας έδωσε τη νόηση, τη σκέψη. Είναι πολύ διαφορετική η νόηση του καθενός, η σκέψη του καθενός, η νοημοσύνη του καθενός από του άλλου. Άλλωστε, είναι η ιδιαιτερότητα με την οποία έχει δημιουργήσει ο Θεός τον άνθρωπο. Znači, Bog je stvorio svakoga čovjeka i dao mu je tu moć da razmišlja, da umstvuje, da ima inteligenciju i to razmišljanje, inteligencija svakoga od nas je različita. Σήμερα λοιπόν δεν το δέχονται αυτό. Εκείνοι οι οποίοι θέλουν να κατευθύνουν την σκέψη των ανθρώπων σε αυτό το οποίο θέλουν, σε αυτό το οποίο επιθυμούν. Δεν θέλουν να είναι ελεύθερη η σκέψη του ανθρώπου, αλλά θέλουν με την λεγόμενη τεχνική νοημοσύνη να οδηγούν τους ανθρώπους εκεί που θέλουν αυτοί. Αλλά znači danas neki žele da prosto znači ne dopuste ljudima da imaju slobodno razmišljanje, nego da usmere njihov um, njihovo razmišljanje znači na onu tačku koju oni žele da ljudi imaju i otuda i ta veštačka inteligencija znači koja bukvalno znači usmerena je na onu tačku znači koju neki žele znači. Ένα δείγμα αυτής της λεγόμενης τεχνητής νοημοσύνης είναι αυτό που σας έλεγα προηγουμένως. Ο άνθρωπος κοιμίζει τη σκέψη του, το μυαλό του και τον οδηγούν εκεί που θέλουν αυτοί. Znači, jedan od rezultata te veštačke inteligencije, što sam rekao pre, znači, čovjek znači sužava svoje poglede, svoj um, znači na ovu stvar i drugi ga vodi tamo gde on želi. Σήμερα γίνεται λόγος και στην πατρίδα μου για την λεγόμενη νέα ταυτότητα. Danas, tamo u našoj utrbini u Grčkoj, postoje, znači, rasprave, znači, priča se o novim ličnim kartama. Αυτή η κάρτα, η ταυτότητα, θα έχει ένα μικροτσιπ. Ova, znači, nova lična karta će imati jedan mali čip. Εκεί μέσα θα είναι τα πάντα από τη ζωή μας. Tu će biti sve, znači, neki zapisi koji stiču našeg života. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα ορίζουμε πλέον τη ζωή μας, δεν θα ορίζουμε ούτε την πορεία μας, ούτε τίποτε, αλλά τα πάντα θα μας τα ορίζουν εκείνοι οι οποίοι βρίσκονται σε ένα κέντρο, που αυτό το κέντρο θα διοικεί όλο τον κόσμο. Δεν θα μου σε ništa ne pitati, δεν θα μου σε ništa mi da odlučujemo, da određujemo, nego će to da nam određuju, znači neki tamo koji se nalazu u jednom centru. Επομένως, ο άνθρωπος αντί να ζει την εν Χριστώ ελευθερία του, απέναντίας έγινε δέσμιος και όχι ελεύθερος του Θεού, έγινε δέσμιος του παγκόσμιου συστήματος. Ο άνθρωπος, μέσα να είναι σλόβοδος, σλόβοδος ζει στον ζωή του, postaje, znači, vezan, zarobljen taj svetski globalni sistem. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να προβληματίσει όλους τους ανθρώπους. Και κυρίως τους πνευματικούς ανθρώπους, τους ανθρώπους του Θεού. Διότι ο Θεός μας έδωσε
την ελευθερία μέσα από το αυτεξούσιο, που το αυτεξούσιο είναι ένα γνώρισμα της εικόνος του Θεού. И ова што треба да значи да брине све да забрине све луѓе, а поготово значи нас, значи духовне, јер нам е Господ не дао да будемо самопасни. То автексусио είναι εκείνο το οποίο μας βοηθάει στην θέωσή μας. Δηλαδή, ο άνθρωπος πλάστηκε κατ' εικόνα Θεού και μας έδωσε την δυνατότητα στο να θεωθούμε. Εάν μας αφαιρέσουν λοιπόν το αυτεξούσιο, ο Θεός σεβάστηκε αυτό το αυτεξούσιο στον άνθρωπο, έστω κι αν ο άνθρωπος παρήκουσε τον Θεό, έκανε παρακοή στον Θεό, ο Θεός το σεβάστηκε αυτό. Бог нам е дао свима слободну волю, дао нам е ту самостанност, значи да одлучимо, то е оно што нас води ка спасенју, јер ми својом слободном волјом се определјемо, хоћемо ли ходити, значи, путем Божим, али ако и не желимо да будемо са Богом, Бог поштује нашу слободну волју. Аферумену, липон, то автексусију, тоте пави о анфропу. Άλογα ζώα πηγαίνουν. Από στο ούσμε τσοβέκου τα σλόγωνα βόλια που είναι εικόνα Μόσια ο τσοβέκου, τσοβέκ πόσταε, να και καλό δέσλοβες να ζηγότει να κοντούλει. Επομένως, να κλείσουμε, θεωρώ ότι αυτός ο λόγος του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Χριστοδούλου που ήταν και πνευματικός μου πατέρας, που έλεγε χρειάζεται να αντισταθούμε για να έρθει ανάκαμψη στη ζωή μας. Να έρθει δηλαδή ανανέωση στη ζωή μας. Να ανανεωθούμε εν Χριστώ Ιησού. Για το να πόνοβει ο ρέτσκο ή ο πόροκου βλάζενε ουσπομένε αρχιέπισκο Χριστόδηλο, που είναι και η μόη духовни отец, значи да треба да се успротивимо томе и значи наступит ће една обнова u životu našem. Hvala. Evo što se evharistom. Da. Ja vam zahvaljujem.